Καλό το βλέπεις? Έτσι νομίζω. Να μου τσιμπήσει τίποτα στον αέρα την κάτσα. Μαύρο ή κόκκινο? Νομίζω κόκκινο. Το ερώτημα το πάγει. Μάζευε σταθερά και μάζευε. Σαν να κουράστηκε μου φαίνεται. Ναι, ευτυχώς. Έρχεται. Τι συναγρίδα είναι αυτή η Έρχεται. Παναγία μου. Φέρτη Ήρθε. πάνω ρε. Φέρτη πάνω μάνα μου. Ωρε ένα θηρίο που έβγαλε. Έμοιαζα! Πω. Κάτσε να ρίξω κι εγώ τώρα.